Βοήθεια! Με κυνηγάνε ζόμπι! Hello guys! Greek Fireboy εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft P. Και τι να σας πω τώρα. Και συνεχίζουμε παιδιά. Τώρα πώς βλέπετε το μαζεύω τις πρώτες ύλες. Παιδιά, ήταν γεμάτο ζόμπι. Ναι, και σας είπα, κατέβασα την καινούργια version Minecraft. Είναι η 1,007. Αν τις κατεβάσετε κι εσείς, εγώ τις κατέβασα από το Update δωρεάν. Αν θέλετε κατεβάσετε την κι εσείς δωρεάν. Και αυτό. Αν θέλετε πήγαινε εσείς να τις κατεβάσετε δωρεάν. Μην αν μαζεύουμε λίγο ξύλο, παιδιά, πριν είχα βρει μια αγγέλια από γεμάτο λύκους και είχα βρει και από γουρούνια. Ξέρω γιατί, αλλά ήταν πολλά, χωρίς φλάκα. Χωρίς φλάκα ήταν πάρα πολλά. Δεν παίζεται. Λοιπόν. Αυτό που είδα και εγώ μόλις τώρα, γουρούνι. Σκότω. Έλα τώρα που έχει κολλήσει. Έλα τώρα που έχει κολλήσει. Μη με χάσεις από τον τόπο μου. Μη χάσεις. Χωρίο εκεί πέρα είναι. Άντε πέθανε. Ωραία. Κάνουμε εδώ γύρω με ξύλα. Το κάνω γιατί από δίπλα έχει λίμνη. Άρα άμα φτιάξω ένα καλάμι, μπορώ να ψαρέψω. Εδώ έτσι γύρω. Και παιδιά, να σας πω. Συνεχίζουμε να φτιάχνουμε λίγο το σπίτι μας. Φαίνεται να ανεβώ στο έτσι. Έβαλα ένα λάθος. Δεν πειράζει. Και πέρα θα βάλω ένα παράθυρο. Θα βάλω ένα παράθυρο. Εδώ πέρα, κλείστο. Μου άνοιξε αυτό που μιλάς. Δεν το χρειαζόμαστε τώρα αυτό που μιλάς. Μόνο να παίξουμε με το Ζάκο PS. Άμα είναι που θα μιλάμε λίγο έτσι. Συνεχίζουμε παιδιά, κανονικά. Χτύπησε τώρα ένα στον κουδούνι μου, μπορεί να είναι ο πατέρας μου. Παιδιά μου έχουν μείνει πολύ λίγο. Τι είναι αυτό ρε. Τίποτα δεν μπορώ να κάνω. Να μαζέψω κι άλλο ξύλο, Ένα, δύο. Θέλω δύο. Ωχ, βρήκαμε και εδώ πέρα. Δύο. Παιδιά, αναβαθμίσανε πάρα πολύ τα damage στα ζώα. Γιατί ρε παιδιά, πατάς νίκα κάτω και αυτό μου τη σπάει. Πέθανε. Άντε. Το βλέπετε κι εσείς, δεν σας πάει λίγο. Μια πόρτα. Αυτό θέλω. Γιατί μου μένει συνέχεια 3 πόρτες. Πέρα. Κάνω ένα short επιτέλους. Θα πάω να σκοτώσω και κάτι. Να το. Σήμερα θα φτιάξουμε κρεβάτι παιδιά. Έλα σήμερα θα φτιάξουμε κρεβάτι.
Το ακούσατε? Και παιδιά, συγγνώμη για αυτό το pause. Απλώς έβαλα λίγο μια σκεπή και φτιάξα το κρεβάτι. Ας φτιάξουμε και τώρα. Δεν. Πρέπει τώρα να ξαναπάρω λίγο ξύλο. Λοιπόν, παιδιά, αυτή τη φορά θα πάρω πολύ ξύλο. Αυτή τη φορά. Γιατί τις άλλες τώρα θα μου πείτε δεν πήρες πολύ ξύλο. Πήρα, αλλά όχι και τόσο πολύ. Αν θέλω να μου πείτε και στα comments, άμα θέλετε να κάνω edit στο βίντεο εκεί που παίρνω ξύλο. Αν θέλετε. Ή πείτε μου στα comments. Αν δεν θέλετε να κάνω τόσο πολύ edit. Πείτε το μου. Γιατί μερικοί μου λένε κάνε edit πολλά στα βίντεο. Ο άλλος μου λέει μην κάνεις edit πολλά στα βίντεο. Και δεν ξέρω. Γράψτε στα σχόλια. Και θα τα μετρήσω εγώ πόσα είναι. Και ό,τι βγει πλειοψηφία. Εντάξει. 2 chest. Και όταν εννοούμε 2 chest εννοούμε 2 μεγάλα chest. Ωραία. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Ταμπέλα την να την κάνουμε, 2 πηγάς. Αυτά. Και πάμε λίγο. Και παιδιά, για πρώτη φορά σε βίντεο θα κάνουμε mining. Για πρώτη φορά. Στο πρώτο επεισόδιο είχα κάνει mining. Α, και στο πρώτο είχα κάνει mining. Λοιπόν. Έλα φίλε, δεν θέλω gravel. Πώς θέλουμε 12 πέτρες? Όχι. Αλλά το πικάτσουμε τσάμπα. Coal. Σπάστα. Να σου πάμε λίγο. Πόση πέτρα έχουμε? 8 μόνο πέτρα. 12 να 9, 10, 11, 12. Ωραία. Παίρνουμε και εδώ λίγο coal για να έχουμε να φάμε, παιδιά, όχι και για κάτι άλλο. Το λέω για κάποιους που είναι λίγο περίεργους. Δούμε τώρα πώς θα ξαναπάω πάνω. Έχω 1, 2. Να τα κάνω τα gravel. Και μπροστά από το σπίτι μου. Καλό. Καλό. Λοιπόν. Πάμε εδώ πέρα. Φόρνα βέβαια. Τι άλλο να φτιάξεις? Όχι, δεν θέλω. Ένα τέτοιο. 1, 2, 3, 4. Και έχουμε 20 τέτοια. Πυρσούς. Όσοι δεν ξέρετε ότι είναι τα torch. Όσοι δεν ξέρετε είναι πυρσί. Παιδιά, λέω όσοι δεν ξέρετε. Όσοι. Γιατί κάποιοι δεν ασχολούνται με το Minecraft. Βάζω μέσα τις πόρτες, να το κάνω, βάζω μέσα το pickaxe, αυτό το pickaxe, βάζω μέσα το gravel, το coal θα το βάλουμε εδώ μέσα για να ψήσουμε φαγητό. Και θα σας πω παιδιά ότι το φαγητό, το ξαναλέω ότι σας ότι σας αναβαθμίζει πιο πολύ το food. Ας πούμε, εδώ πέρα ας πούμε τώρα εγώ έχω 4 μείον, θα φάω ένα και θα αναβαθμιστούν πολλά. Ή μπορεί να αφήσει ένα ή μπορεί και τα 4. Κοιτάξτε. Είδατε. Έχουμε λίγη τροφή. Στο επόμενο επεισόδιο θα πάρω περισσότερη τροφή. Στο επόμενο. Θα έχω περισσότερη τροφή.
αν πεινάσω να έχω εδώ μέσα και τα άλλα θα τα κρατάω εγώ. Από εκεί δεν παίρνω ένα. Στάφω. Άστα αυτό. Όχι. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε μια χαρά, παιδιά. Κρεβάτι. Crafting table. Φούρνο. Chest. Μα τα τζάμια μας. Να πάρω λίγο. Ξέρετε, παιδιά, πως φτιάχνουν τα τζάμια. Παίρνεις λίγο sand και... είχα δει, νόμιζα ότι είδα τέτοιο. Νόμιζα ότι είχα δει πρόβατο και λέω ότι... Λοιπόν, να εδώ πέρα. Παίρνεις λίγο sand. Όχι, άμα πατήσω εδώ πέρα θα μπει νερό μέσα. Σε αυτό δεν το θέλουμε. 3 sand θα πάρουμε. Γιατί έχουμε μόνο 2 παράθυρα. Με το σπίτι. Βραδιάζει. Μπαίνω μέσα. Τελείωσαν τα φαγητά, ψήθηκαν. Παίρνω λίγο και το coal. Βάζω εδώ πέρα. Ναι, τα 3 sand. Βάλουμε εδώ πέρα. Να, είδατε, έχουν glass. Άρα εμείς θέλουμε λίγο τα coal. Πάντα στο φούρνο να βάζετε coal, παιδιά. Πάντα. Γιατί έβαλα μόνο ένα coal ο βλάκας. 2 θέλω. Έτσι. Έτσι. Παίρνουμε το ένα. Βάζουμε εδώ. Το άλλο εκεί πέρα. Κοίτα εδώ πέρα. Με την πρώτη, φίλε. Περίμενε. Θα πάρουμε το glass. Και μετά. Σήμερα, παιδιά, το πεδίο θα έχει μάχη. Το ξέρετε ότι πάει και να σπάσει πόρτα, Ανοίγω την πόρτα. Είδατε, έχω μεγαλώσει τις μάχες. Να κλείνουμε την πόρτα. Για δούμε, έχει κανέναν. Όχι. Πάμε λίγο και στην άλλη μεριά. Και παιδιά, σήμερα θα κοιμηθούμε, όχι στο άλλο επεισόδιο. Δώσουμε τα κόλλα να μην καίγονται. Αυτά μέσα. Και κοιμόμαστε. Εντάξει, έχει αλλάξει αυτό το live bed. Έχει αλλάξει από παλιά. Παλιά είχε ένα μεγάλο live bed. Όσοι ασχολιάστε με Minecraft. Αχ, μες στη φύση. Ωραία. Πάω λίγο μέσα να φάω. Και έφαγα. Και γεια σας, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Και γιατί με βοηθάνε να κάνω τέτοια βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.